Μίλητσαν πούσι στο γκρίμο, τα μη μωρέ τα μήλα φουρτωμένη. Μίλητσαν πούσι στο γκρίμο, τα μη μωρέ τα μήλα φουρτωμένη. Τα μήλα σου για σ' αγάπη μου, τα μήλα σου τα λιμπεύουμε. Τα μήλα σου για σ' αγάπη μου, τα μήλα σου τα λιμπεύουμε. Τα μήλα σου λιμπεύουμε, κι του μωρέ κι του γκρίμνος φοβούμε. Τα μήλα σου λιμπεύουμε, κι του μωρέ και του μη φοβούμε. Κι αν τον φοβά για σ' αγάπη μου, κι αν τον φοβά να ζει το γκρίμο. Κι αν του φοβά για σ' αγάπη μου, κι αν του φοβά άσυ το γκρίμο. Κι αν τον φοβάσαι το γκρίμο, έλα μωρέ, έλα απ' το μονοπάτι. Κι αν τον φοβάσαι το γκρίμο, έλα μωρέ, έλα απ' το μονοπάτι. Το μονοπά για σ' αγάπη μου, το μονοπά να τι με βγάζει. Το μονοπά για σ' αγάπη μου, το μονοπά τι με βγάζει. Το μονοπάτι με βγάζει, σε μια μωρέ, σε μια καλή γυναίκα. Το μονοπάτι με βγάζει, σε μια μωρέ, σε μια καλή γυναίκα. Κύρα μου δεν παντρεύεις, να πά μωρέ να πάρεις παλικάρι. Κύρα μου δεν παντρεύεις, να πά μωρέ να πάρεις παλικάρι. Εγώ είχα άντρα για σ' αγάπη μου, εγώ είχα άντρα να στην ξενιτιά. Εγώ είχα άντρα για σ' αγάπη μου, εγώ είχα άντρα στην ξενιτιά. Εγώ είχα άντρα στην ξενιτιά, άντρα μωρέ, άντρα ξενιτημένο. Εγώ είχα άντρα στην ξενιτιά, άντρα μωρέ, άντρα ξενιτεμένο. 12 χρόνια σ' αγάπη μου, 12 χρόνους καρτερό. 12 χρόνια σ' αγάπη μου, 12 χρόνους καρτερό. 12 χρόνους καρτερό, κι 3 μωρέ, κι 3 στον παντυχαίνω. 12 χρόνους χαρτιρό και 3 μωρέ και 3 στον πατυχαίνουν. Κι από τα 3 σ' αγάπη μου, κι από τα 3 κι ύστερα. Κι από τα 3 σ' αγάπη μου, κι από τα 3 κι ύστερα. Κι από τα 3 κι ύστερα, καλό μωρέ, καλό γριά δεν αγαίνω. Κι από τα 3 κι ύστερα, καλό μωρέ, καλό γριά δεν αγίνουν. Χρόνια πολλά, καλές αποκριές. Κυρίες, κύριοι, σε αυτό το σημείο καλωσορίζουμε την Κόζιανη, ένας από τους μεγαλύτερους λαογραφικούς συλλόγους και φανώς
της Κοζάνης, πρωταγωνιστεί αυτές τις ημέρες. Βαδίζουμε στην τελική ευθεία για την κορύφωση των αποκριάτικων εκδηλώσεων. Καλωσορίζω τον πρόεδρο. Ξεκινήσαμε βέβαια πολύ όμορφα με ένα τραγούδι από τον Σύλλογο, ένα αποκριάτικο τραγούδι στο ρυθμό των ημερών αυτών. Έτσι θα συνεχίσουμε και στη συνέχεια, αλλά θα πούμε πολλά και ωραία για τον Σύλλογο αλλά και για το Φανό. Καλωσορίζω τον πρόεδρο, τον κύριο Γρηγόρη Τζουμερκιώτη, γνωστό σε όλους, αντιδήμαρχος σε πολλά χρόνια, στην πρώτη γραμμή της αυτοδιοίκησης, αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Κοζάνης και βέβαια τον καλέσαμε σήμερα ως πρόεδρο του Συλλόγου Κόζανη και του Φανού. Καλησπέρα κύριε πρόεδρε. Καλησπέρα κύριε Καλή αποκριά, χρόνια πολλά με υγεία και όλα τα καλά. Καλησπέρα κύριε Μαρκοπούλου, χρόνια πολλά με υγεία και όντως όλα τα καλά. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για τη φιλοξενία εδώ στο υπέροχο κανάλι σας και στην υπέροχη εκπομπή σας. Ευχόμαστε σε όλο τον κόσμο καλές απόκριες. Ξεκινήσαμε με ένα δείγμα το τι σας περιμένει, το τι θα ακούσετε στο Φανό μας, με το Σάκη το Δαυζάκη εδώ τον πρωτοτραγουδιστή. Και είμαστε εδώ στη διάθεσή σας να πούμε πολλά για το σύλλογό μας και για το Φανό μας. Ήταν ένα τραγούδι, θα έλεγα, πολύ έτσι, πώς το λένε, χωρίς, ναι, την μιλίτσα μου, δεν είχε βέβαια κοζανίτικα κασμέρια. Δεν ήταν σκοπτικό, ήταν ένα τραγούδι καθαρά αγάπης. Και κάτι άλλο ήθελα να πω, θα το πω στη συνέχεια. Ένα τραγούδι της αγάπης, έτσι ξεκινάτε και το άνομα του Φανού. Το άνομα του Φανού, ως ήθεστη, ξεκινάει από το «Εμπάτε αγόρια μου στο χορό». Στην αρχή, επειδή και η νεολαία, τα παιδιά ακόμη δεν κοιμούνται, δηλαδή ξεκινάμε light και όσο περνάει η ώρα το χοντρένουμε και λέμε τα σκοπτικά. Μετά είναι και σε ευθυμία ο κόσμος και μπορεί και τα ακούει και περνάμε ευχάριστα και εμείς και ο κόσμος που συμμετέχει. Μετά από κανένα 2-3 ποτηράκια κρασάκι και τα κιχιά και τις κεφτέδες θα μπείτε στο κλίμα της βραδιάς. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, θέλω να κάνουμε μια αναδρομή στις προηγούμενες ημέρες. Έχει πολύ σημαντική παρουσία ο Σύλλογος. Πήγατε σε σχολεία, χορέψατε στην κεντρική πλατεία, ετοιμαστήκατε στο Φανό. Κύριε Πρόεδρε, σας δίνω το λόγο και θα συντονίσετε και τη συζήτηση. Θέλουμε να μας τα πείτε όλα. Ναι, δραστηριοποιούμαστε έντονα σαν Σύλλογος και σαν Φανός. Από την πρώτη του έτους οι δραστηριότητες μας είναι πάρα πολλές. Οι κοπές Βασιλόπιτας, οι γλέντια, γιορτές, εκδρομές κάθε περιεχομένου. Τώρα στο πρόσφατο παρελθόν, όντως παρουσιάσαμε το έθιμο του Φανού μας σε δημοτικά σχολεία καλεσμένοι. Πήγαμε εκεί, τραγουδήσαμε, τους αναπαραστήσαμε το έθιμο και εξηγήσαμε στην νεολαία το τι σημαίνει Φανός και θέλοντας να μεταλαμπαδεύσουμε και εμείς την παράδοση της Κοζάνης και του Φανού στη νέα γενιά. Κύριε Πρόεδρε, πείτε μου λίγο, είναι γνώστες των αποκριάτικων εκδηλώσεων οι νέοι μας? Τι γνωρίζουν, τι ξέρουν, τι θέλουν να μάθουν? Και βέβαια θέλω να μας πείτε αν συμμετέχουν σε όλο αυτό το πανηγύρι. Νομίζω ότι στην Κοζάνη συμμετέχουν. Παλαιότερα δεν συμμετείχαν όλοι, αλλά από μια εποχή και μετά, από τότε που μπήκαν τα χάλ και να μπήκαν οι ορχήστρες της Πανδώρας στα παιδιά και δημιουργήθηκαν πολλές ορχήστρες, νομίζω ότι όλη η νεολαία συμμετέχει με κάθε τρόπο και παραδοσιακά πλέον και όχι μόνο μοντέρνα. Και νομίζω ότι θέλουν να μάθουν. Βέβαια, σε εμάς πέφτει το ότι εμείς πρέπει όμως να τους μεταδώσουμε τη φλόγα αυτή και να τους βάλουμε, να τους κάνουμε συμμέτοχους, ούτως ώστε να μας διαδεχτούν. Να πάω τώρα στον πρώτο τραγουδιστή. Για αυτό το ωραίο τραγούδι, την Μιλίτσα, τραγούδι της αγάπης, όπως χαρακτηριστικά το είπατε. Έχετε μεγάλη γκάμα τραγουδιών, υπάρχει συνέχεια. Πώς φτάσαμε σήμερα να έχουμε τόσο πολλά τραγούδια, σκοπτικά και μη? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ ασχολούμαι με την αποκριά της Κοζάνης από πολύ μικρό παιδί. Θυμάμαι, από τα 9 χρόνια ήμουνα σε κάποιο Φανό στη γειτονιά εκεί πέρα. Και ήταν βλέπαμε τους παλιούς, τους μεγάλους τώρα που δεν υπάρχουν στη ζωή οι περισσότεροι ας πούμε, και μαθαίναμε από αυτούς. Προσέχαμε και μαθαίναμε σιγά σιγά τα τραγούδια.
Και είναι το θέμα να το αγαπάς. Αν αγαπάς κάτι, το κάνεις. Τι θέλω να πω. Εγώ πήρα πολύ μεγάλη δύναμη προχθές που ήμασταν στα δημοτικά που πήγαμε, στα σχολεία, είδα παιδάκια, ακόμα και νήπια, και πρώτη δημοτικού μέχρι και πέμπτη και έκτη, όλες τις τάξεις να είναι μαζί μας και να χορεύουν στο ρυθμό του 11, να χορεύουν τα περιστέρια και να τραγουδάνε μαζί μας τραγούδια αποκριάτικα. Τα περιστέρια είναι πάντως το χαρακτηριστικό τραγούδι της Αποκριάς. Το 11. Το 11... Ήταν πολύ μεγάλη χαρά για μένα όταν βλέπεις το ίδιο παιδάκια... δεν είναι, πρόεδρε, το 11 και τα περιστέρια. Ναι, άλλο. Ναι. Όταν βλέπεις τα παιδάκια σε μια τέτοια μικρή ηλικία να χορεύουν και να πιάνονται στο ρυθμό και να ακούν τον πρωτοτραγουδιστή και να επαναλαμβάνουν, παίρνεις μεγάλη δύναμη. Και αυτό εγώ, εντάξει, μ' άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί όταν βλέπεις παιδάκια, σου λέω 7, 8, 9 χρονών, 10 χρονών, είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό και βλέπεις ότι έχει μέλλον η Κοζανίτη και Αποκριά. Βέβαια είχαμε ένα κενό ενδιάμεσα λόγω του κορονοϊού. 2 χρόνια εκεί φάνηκε πόσο ζωντανή είναι η Αποκριά και πόσο μας έλειψε όλο αυτό. Αλλά ήταν ο φόβος, δεν υπήρχε δυνατότητα επικοινωνίας. Είχαμε ανθρώπους που νοσηλευόταν με τον ιό. Τέλος πάντων, αυτά είναι όλα παρελθόν. Τώρα έχουμε χαρά, έχουμε ημέρες γιορτής και πανηγυριού. Και να κάνουμε, και έτσι ακριβώς, και να δούμε λίγο έτσι, ξεκινώντας από την προετοιμασία. Πότε ξεκίνησε η προετοιμασία, κύριε Πρόεδρε, για την φετινή Αποκριά, και βέβαια θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε και για το χορευτικό. Ναι. Συνήθως ξεκινάει από το προηγούμενο έτος. Μαζευόμαστε μετά το νιάημερο που λέμε, τέλη Οκτωβρίου. Μαζευόμαστε και αρχίζει η προετοιμασία και η οργάνωση για την επόμενη χρονιά και κυρίως για την Αποκριά, γιατί είναι ένα μεγάλο γεγονός το οποίο χρειάζεται να ρίξουμε ιδιαίτερο βάρος εμείς σαν φανός. Δώστε μας 2 αριθμούς. Πόσα είναι τα μέλη του συλλόγου και πόσα είναι τα μέλη του φανού σύνολο, για να έχουμε και μια εικόνα. Λοιπόν, τα μέλη του συλλόγου, βάσει του Μητρώου, γιατί πρόσφατα κάναμε τα χαρτιά, είναι 180. Τα ενεργά είμαστε γύρω στα 60-70 μέλη, ενήλικες, και καμιά 40-50 παιδάκια. Καλός αριθμός, πολύ καλός αριθμός. Καλός αριθμός, αν αναλογιστούμε ότι όλοι κάναμε την κοιλιά, τη λεγόμενη την περίοδο του κορονοϊού, τώρα σιγά σιγά αρχίζουμε και παίρνουμε πάνω μας και πάλι μαζεύεστε. Ακριβώς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που συμμετέχουν και οι νέοι. Ξεκινάτε λοιπόν από πολύ νωρίς. Μόλις τελειώσει φέτος η Αποκριά και εκδήλωση, ξεκινάτε για την επόμενη χρονιά. Ακριβώς. Με στόχους, σχέδια και όλα αυτά. Έχουμε και αρκετά ασχολούμαστε, θα τα πούμε βέβαια, αργότερα. Θα τα πούμε, ναι, έχουμε πολλά να πούμε. Ρίχνουμε βέβαια εδώ στην Αποκριά ιδιαίτερο βάρος και είναι και οικονομικό βάρος. Θέλοντας να κάνουμε πάσα στην ταμεία μας, την κυρία Τάσα, την κυρία Τάσα Γκλούμπουθ. Λοιπόν, είναι και μεγάλο το οικονομικό βάρος, το οποίο αν αναλογιστούμε ότι φέτος μόνο μας επιχορηγεί ο Δήμος, όλα τα χρόνια προσπαθούσαμε... Εσείς τσιγκούνιδες ήσασταν πάντως, Δεν δίνετε πολλά λεφτά τα προηγούμενα χρόνια, κύριε Πρόεδρε. Αν αναλογιστούμε ότι φέτος πρώτη χρονιά επιχορηγούμαστε, όλες τις χρονιές τα έξοδα του φανού, που νομίζω όσον αφορά τη φιλοξενία δεν είχαμε να ζηλέψουμε τίποτα από τους υπολείπους, τα βγάζαμε είτε με... Να το διευκρινίσουμε, γιατί όλα τα προηγούμενα χρόνια, ενώ ήσασταν καταγεγραμμένοι στη λίστα των φανών, φτάσαμε 15 φανοί να ανάβουν σήμερα στην πόλη της Κοζάνης, εσείς δεν είχατε χρηματοδότηση, γιατί δεν ήσασταν στο Μητρό του ΑΠ, κάπως έτσι να το πω. Όχι, απλά είχε γίνει μια παρεξήγηση στην αρχή. Δεν θέλω τώρα, νομίζω ότι τα ξεπεράσαμε. Όχι, τα ξεπεράσαμε όλα. Ωστόσο, θυμάμαι μία δήλωσή σας, κύριε Πρόεδρε, που είπατε ότι εμείς θα βάλουμε τα έξοδα του φανού και θα ανάψουμε το φανό. Δεν θέλουμε καμία οικονομική επιχορήγηση για να δείξουμε ότι είμαστε εδώ και βοηθάμε και προσφέρουμε στον τόπο. Δεν ήταν μόνο αυτό, υπήρχαν και πρακτικοί λόγοι. Θέλαμε να μας εγκρίνουν, γιατί έπρεπε από το Δήμο να υπάρχει άδεια κατάληψης χώρου. Αυθαίρετα δεν μπορείς να πάει να καταλάβεις ένα χώρο και να στήσεις ένα φανό. Να βγει άδεια από τη ΔΥΟ, ώστε να μπορείς να ηλεκτροδοτηθείς. Υπήρχαν τεχνικής φύσης
προβλήματα, τα οποία αν έπρεπε να αναγνωριστούμε για να μπορέσουμε να τα λύσουμε. Έτσι. Και επειδή κάποιοι μας βάλαν απέναντι στους υπολείπους, θέλουν να διχάσουν το κίνημα το πολιτιστικό, εμείς είπαμε ότι ξέρετε τι, δεν θέλουμε χρηματοδότηση, τουλάχιστον να μας εγκρίνεται, ούτως ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Ναι, το χώρο, τη φωταγώγηση. Ακριβώς, και όλα να μπορούμε να λειτουργήσουμε. σχετικά. Βέβαια όλα τα ξεπεράσαμε με τον καιρό και νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρξει στον πολιτισμό να αποκλείονται κάποιοι. Όλοι, εφόσον δώσουν εξετάσεις, όλοι παλεύουμε για τον κοινό σκοπό. Και όχι μόνο, παλεύουμε και για τον πολιτιστικό τουρισμό και την παράδοση της πόλης που αγαπάμε και γεννηθήκαμε. Δεν υπάρχουν είναι ότι αν δεν συνέβη. οι καλοί και οι κακοί. Είμαστε όλοι το ίδιο. Ναι, και λέω κύριε Πρόεδρε, κύριε Τσουμερκιώτη, αν δεν γινόταν όλα αυτά τα αρνητικά, δεν θα είχαμε τόσα θετικά σήμερα και δεν θα το κουβεντιάζαμε και δεν θα μιλάμε πλέον για το νούμερο 1. Και είμαστε και περήφανοι. Ναι, δεν θα μιλάμε πλέον για το νούμερο 1 σύλλογο και για το φανό που μαζεύει πάρα πολύ κόσμο. Θα φτάσουμε, θα τα δούμε όλα γιατί έχουμε πάρα πολλά. Να πάμε λίγο στην ταμεία του συλλόγου. Από εσάς εξαρτάται όλο αυτό που γίνεται, η προετοιμασία και βέβαια και αν δεν έχεις λεφτά δεν μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα. Σίγουρα τα λεφτά παίζουν ρόλο. Απλώς αυτό που είπε και ο Γρηγόρης, ότι όταν πρωτοξεκίνησε ο Φανός, ξεκίνησε με αγάπη και μεράκι από όλα τα μέλη που θέλησαν να κάνουν αυτό το Φανό, που ήταν και στη γειτονιά μας, που όλοι λίγο πολύ είμαστε στη γειτονιά. Και ξεκίνησε με πολύ αγάπη και προσφορά από όλα τα μέλη του Φανού. Όπως και γινόταν παλιά. Νομίζω γιατί παλιά στην Κοζάνη Φανή γινόταν έβαζε η γειτονιά τα λεφτά και άναβαν, δεν υπήρχαν επιχορηγήσεις και αυτά. Ναι, θυμάμαι το τσίγκινο το πιάτο που μάζευε η γειτονιά τότε. Ναι, τις δεκάρες κάπως έτσι ξεκινήσαμε κι εμείς. Δραχμή και όλα αυτά βέβαια τα έχουμε ξεχάσει. Ναι, κάπως έτσι ξεκινήσαμε κι εμείς, με αγάπη και μεράκι και έτσι μπόρεσε και έφτασε μέχρι εδώ ο Φανός σήμερα. Η Τάσα είναι ο ταμείας μας. Ναι, έχουμε και ταμείες του συλλόγου. Τα οικονομικά, ότι νομίζω τα οικονομικά μας είναι σε καλή. Δηλαδή στηρίζετε το σύλλογο, αυτό μας ενδιαφέρει, δεν μπαίνουμε σε λεπτομέρειες. Ναι, στηρίζουμε το σύλλογο και όλα τα μέλη. Απλά μπορούμε να τα βγάζουμε πέρα. Να πούμε ότι εμείς είμαστε παιδιά της γειτονιάς εκεί που ανάβουμε, άσχετα αν ανήκουμε σε ένα πολιτιστικό σύλλογο. Θέλουμε να αναβιώσουμε το φανό της γειτονιάς μας, το φανό του Λάτσκ του Πηγάδη. Δίπλα η Τάσα κάθεται στα 30 μέτρα, εγώ στα 10 και ο Σάκης στα 40. Και γίνεται όλο αυτό μέσα στην παιδική χαρά. Ναι, να γίνεται στην πούμε. παιδική, είναι για πρακτικούς λόγους. Γιατί εκεί που γινόταν στη διασταύρωση των οδών Παύλου Χαρίς και Τριανταφυλλίδη, δεν είναι εφικτό να κλείσει μια οδική αρτηρία σημαντική για την Κοζάνη. Γίνεται στο Μήλο του Χασάμπη, εκεί που λέμε, για πρακτικούς και μόνο λόγους. Και είναι και πολύ ωραίος ο χώρος, βέβαια. Και η γειτονιά βλέπει και το άνομα του φανού, έχει πολυκατοικίες γύρω-τριγύρω και συμμετέχουν βέβαια. Ακριβώς. Και αυτό θέλω να πω, ότι εμείς αναβιώνουμε το φανό του Λάτσκ του Πηγάδη και εκεί γεννηθήκαμε και είμαστε από εκεί. Είτε συμμετείχαμε στο Κεραμαριό, είτε στο φανό που δεν τον προλάβαμε. Εμείς είμαστε μικροί, αλλά το ακούγαμε για το φανό όσον αφορά το Λάτσκ του Πηγάδη. Ναι, του Λάτσκ του Πηγάδη. Γίνανε κάποιες προσπάθειες αναβίωσης από πιτσιρικάδες, από άλλους νεαρούς τα παλιότερα χρόνια ή από το Φιλοπρόοδο νομίζω. Ναι. Αλλά δεν ευδοκίμησαν και τώρα αναβιώνουμε εμείς και νομίζω από το 2015 που έχουμε ανάψει τα πάμε πολύ καλά και έχουμε αποδείξει, χωρίς να λιώνουμε το χαρακτήρα του Εθήμου, ότι είμαστε ένας φανός όπως όλοι οι άλλοι και συμβάλλουμε στην αποκριά της Κοζάνης. Στο κέφι, στη Ζωντάνια ακριβώς. Και άλλωστε φέρνετε και πολλούς επισκέπτες, γιατί δεν είναι μόνο οι ντόπιοι, είναι και πολλοί ξένοι που έρχονται, επισκέπτονται την περιοχή και βλέπουν όλο αυτό που γίνεται. Να πούμε ότι είναι από τους νεότερους φανούς, λίγοι φανοί που δημιουργήθηκαν τα τελευταία χρόνια. Θυμάμαι το Αγίο Θανασίου, λόγω της επέκτασης της πόλης. Επειδή είμαι και γειτονιά. Και γειτονιά με τις ξαδέρφες σας, να το πούμε. Και Γεωργία, καλησπέρα. Και δικιά μου πλέον. Ναι. Λοιπόν, λόγω της ανοικοδόμησης, της επέκτασης της πόλης, δημιουργήθηκε η ανάγκη να εκφραστούν πολιτιστικά και άλλος κόσμος. Εμείς, σαν Δήμος Κοζάνης, γιατί συμμετέχω ενεργά από το 2010 σαν ερετός, δεν θέλουμε να αποκλείσουμε κανέναν, δεν αποκλείουμε κανέναν. Εφόσον όμως πληρούν κάποιες προϋποθέσεις και βέβαια να εκφραστεί οποιοδήποτε. Και όπως τα τελευταία χρόνια δημιουργήθηκαν και άλλοι φανοί,
Καλώς Δεν υπάρχει πρόβλημα να δημιουργηθούν κι άλλοι. Και να δημιουργηθούν άλλοι, εφόσον πληρούν κάποιες προϋποθέσεις. Για ποιο λόγο, όχι μόνο φανεί και οποιοδήποτε θέλουν να εκφραστούν με οποιοδήποτε τρόπο. Δεν αποκλείουμε κανέναν. Άλλωστε πρέπει να πούμε ότι η πόλη επεκτείνεται, που αυτό σημαίνει πιθανά τα επόμενα χρόνια να δούμε και άλλους 5 και 10 φανούς. Και γιατί όχι. Αν το σηκώνει, γιατί όχι. Ναι. Δεν υπάρχει δηλαδή περιορισμός. Αυτό μπαίνουν κάποιοι όροι που πρέπει να τηρούνται από το καταστατικό. Υπάρχουν κάποια κριτήρια όσον αφορά αν τηρούνται και να μην αλλοιώνουμε το χαρακτήρα. Ναι. Αν τηρούμε αυτούς τους όρους, γιατί όχι. Υπήρχε και μια επιτροπή από το Δήμο που αξιολογούσε. Αν τηρούμε αυτούς τους όρους, αν τηρούνται αυτοί οι όροι, γιατί όχι, να μην μπορεί να εκφραστεί οποιοδήποτε. Και μιας και είπατε για το χαρακτήρα του φανού, ποιος πρέπει να είναι αυτός ο χαρακτήρας? Ποια τα χαρακτηριστικά, δηλαδή, λέμε για φανό. Αυτό που είμαι γειτονιά. Ναι, γειτονιά. Έτσι να συμμετέχει, όχι μόνο να είμαστε εμείς από τη γειτονιά, να συμμετέχει και η γειτονιά. Έχουμε κατορθώσει, έχουμε βγάλει όλη τη γειτονιά και βοηθάει. Έτσι. Όχι εμείς, τώρα μιλάμε για μας. Έχουμε κατορθώσει όλη τη γειτονιά να τη βγάλουμε έξω. Έχουμε τον Μήλο. Τα παιδιά, το Μήλο του Χασάπη, που κάνουν και κάνα δύο παρτάκια μέσα, γιατί είναι ο χώρος. Αυτούσιος ο χώρος. Ο νεανικός μας χώρος, Πρόεδρε. Εκεί μεγαλώσαμε. Κρύβουμε τα χρόνια μας όμως. Εκεί μεγαλώσαμε. Δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Εδώ τα λέμε όλα, ζούμε την Κοζανίτη και Αποκριά. Εδώ μεγαλώσαμε, μείναμε εδώ, γιατί αγαπάμε την πόλη μας, ενώ μας δόθηκαν ευκαιρίες πάρα πολλές. Και συμμετέχουμε όλοι σε αυτό το γλέντι. Εγώ να αναφέρω κάτι σε αυτό που είπατε τώρα, ότι όταν πρωτοξεκινήσαμε και πήγαμε εκεί να στήσουμε για πρώτη φορά το φανό, η γειτονιά μας αγκάλιασε. Δηλαδή, ήρθαν πάρα πολλοί κόσμος από τη γειτονιά εκεί πέρα και ερχόταν να βοηθήσουμε παιδιά και να κάνουμε. Δηλαδή, αυτό τους έδωσε και αυτούς λίγο έτσι. Και χαίρομαι. Περιμένουμε να δώσουμε ζωή στη γειτονιά. Και έβγαιναν τάσα και με τα μεζέδια. Ναι, βέβαια. Αυτό το... Και κεράσματα και. Ναι, κεράσματα. Εμείς τα λέμε τα μεζέδια. Πολλές κυρίες. Το κασεράκι και τα κεφτεδάκια, έτσι. Και πολλά κηχιά οι κυρίες της γειτονιάς. Ναι, και προχτές που τον στείναμε το φανό, γιατί επειδή είναι κατασκευή δικιά μας ιδιαίτερη, δεν μπορεί να μας. Πρέπει εμείς να τον στήσουμε. Και τον οντά, βέβαια. Και γίνει τον οντά, είναι ένα πανηγύρι. Και βγήκε όλη η γειτονιά να μας κεράσει και απέναντι ο Νίκος από την ταβέρνα να έρθει να μας κεράσει. Γιατί πέρα θέλω από αυτό, όλα και ονόματα να λέτε και κεράσματα και χορηγούς. Και ένα ευχαριστώ να τους πούμε όλους. Ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς. Είναι κοντά μας όλα τα χρόνια. Και είναι γεγονός της γειτονιάς, γιατί είναι κέντρο απόκεντρο εκεί. Και δίνουμε ζωή. Ναι, όχι κέντρο-απόκεντρο. Ότι πρέπει να πω ότι είστε στο κέντρο της Κοζάνης. Ο πιο κεντρικός φανός. Ναι, ο πιο κεντρικός φανός, δεν εμποδίζεται. Όχι, βέβαια. Εκεί το γλέντι κρατάει μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Από τα προηγούμενα χρόνια θυμόμαστε όλοι πολύ καλά. Παίρνοντας απόφαση να κάνουμε, τα έχουμε σκεφτεί όλα, τα έχουμε συμπεριλάβει όλα και έτσι αποφασίσαμε και γνωρίζαμε, επειδή εμείς δίναμε άδειες στους υπολείπους να ανοίξουν, ξέραμε ποια χαρακτηριστικά απαιτούνται για να γίνει φανός εγκεκριμένος και αυτά προσπαθήσαμε και εμείς να τα τηρήσουμε και τα τηρούμε κατά γράμμα. Ωραία, να κάνουμε μια αναδρομή στην Αποκριά. Πόσο έχουν αλλάξει τα δεδομένα όλα αυτά τα χρόνια? Τώρα θα λέγαμε ότι είναι καλύτερες οι αποκριάτικες εκδηλώσεις, θα μπορούσε να γίνει κάτι άλλο. Τι θυμάστε, τι θυμάστε εσείς, τι σας έμεινε από μια Αποκριά στην Κοζάνη? Πείτε ότι είχε χιόνι, κάτι ωραίο διαφορετικό. Θα μου το πείτε κι εσείς βέβαια. Εντάξει, εγώ θυμάμαι. Και ο πρωτοτραγουδιστής κάτι θα θυμάται. Ο Σάκης. Ναι, ο Σάκης. Να σας πω εγώ. Ναι, και ο Σάκης όλοι θα μου πείτε. Ήμασταν στο φανό που ήμασταν τα προηγούμενα χρόνια. Στο Κεραμαριό. Μισό λεπτάκι να ρωτήσω, είναι το πηγάδι του Κεραμαριού και το Κεραμαριό? Είναι το Κεραμαριό του. Τώρα το δύο δεν είναι τώρα, το Κεραμαριό και το πηγάδι του Κεραμαριού. Ναι, εκείνη τη χρονιά είχε πάρα πολύ κρύο. Εν τω μεταξύ έχουμε πάρει για το φανό, για να ανάψουμε τα ξύλα, ήταν όλα δαδί. Επειδή είχε πολύ κρύο, χορεύαμε και τραγουδούσαμε γύρω-γύρω πολύ κοντά στη φωτιά. Το δαδί έβγαζε μία μαυρίλα που εμείς δεν καταλαβαίναμε, αυτοί που ήμασταν, και όταν πήγα στο σπίτι, θυμάμαι, Καμένα τα μαλλιά. ποια μαλλιά? Το πρόσωπο ήταν ολόμαυρο. Δηλαδή αυτό θα μου μείνει, ας πούμε, εντάξει. Και Τάσα και εσύ να μας πεις, τι θυμάσαι? Εγώ απλώς θυμάμαι, γιατί και εγώ στο Κεραμαριό είναι το πατρικό μου, ότι ό,τι καιρικές συνθήκες και να υπήρχαν, χιόνι, βροχή με αυτά, ο φανός πάντα άναβε, ο κόσμος πάντα έβγαινε.
με όποιες καιρικές συνθήκες. Και οι άσχημες καιρικές συνθήκες νομίζω ότι είναι κάνουν πιο γοητευτικό το έθιμο. Ναι. Όλο αυτό σε φέρνει πιο κοντά, οπότε, το κρύο. Ναι, δεν πτώσε τον κόσμο τίποτα από όλα αυτά. Πρέπει να έχει κρύο και χιόνι, όχι βροχή. Αυτό εγώ η προσωπικά βροχή το είναι θέλω. πιο δύσκολη. Καλύτερα να χιονίζει παρά να βρέχει. Το Όταν χιονίζει έρχεται ο κόσμος και γλεντάει πολύ περισσότερο, ενώ στη βροχή... Γιατί κρυώνει και χορεύει και το χιόνι και φανώς, όλο αυτό δεν είναι πολύ ωραία. Πρόεδρε, εσύ τι εγώ θυμάμαι και εγώ στο Κεραμαριό, γιατί το Κεραμαριό άναμε, λάθος του πηγάδι δεν άναμε και εγώ δίπλα ήμουν, τα παιδιά απέναντι. Λοιπόν, πηγαίναμε εκεί με τις συμπειράδες, με τον Τζόνι, με τον Τζινίκο, με όλους αυτούς, με το Χαρίς του Βάβου και τα σχετικά. Την καθαρά Δευτέρα, δηλαδή τώρα πράγμα που δεν γίνεται και ξέρω εγώ είναι κουρασμένος ο κόσμος των φανών, ενώ πρώτα ήταν ακούραστοι. Ανεβαίναμε στον Άγιο Δημήτρη, γυρνούσαμε με τα όργανα. Και, με τα όργανα και το βράδυ της καθαράς Δευτέρας συνεχιζόταν το γλέντι, βέβαια. Ένα πράγμα δεν θέλαμε να τελειώσει. Η αλήθεια είναι αυτή. Συνεχιζόταν το γλέντι, αλλά με νηστίσιμα την καθαρά Δευτέρα. Εμείς τώρα την καθαρά Δευτέρα την έχουμε καταργήσει και νομίζω ότι πρέπει ξανά τουλάχιστον αυτό το έθιμο που ανεβαίναμε στον Άγιο Δημήτρη, όλοι οι φανεί για να πάρουν τα βραβεία. Πρέπει να το ξαναεπαναφέρουμε. Εγώ νομίζω ότι ήταν κάτι πολύ ωραίο αυτό, γιατί ήταν μια τιμή στους ανθρώπους που προσέφεραν, που δούλεψαν, με τα βραβεία που μαζευόταν, με τα χάλκινα και βέβαια με νηστίσιμα εκείνη την ημέρα ήταν ένα πανηγύρι. Εντάξει, τώρα θα σκεφτούν οι νέοι τι θέλουν να κάνουν και πώς θέλουν να δουν την Αποκριά τα περισσότερα χρόνια. Ωστόσο, πολύ σημαντικό είναι και το δικό σας λιθαράκι. Βίκη, ενημέρωσέ με αν είναι να περάσουμε σε διάλειμμα. Θα περάσουμε σε διαφημιστικό. Εγώ θα ευχαριστήσω τον Σάκη και την Τάσα, καθώς θα έχουμε αλλαγή σκητάλης. Σάκη, ήταν πολύ ωραίο το τραγούδι σου. Έτσι ζωντανός να συνεχίσεις, να μας δίνεις αυτό το διαφορετικό. Και είδα που συγκινήθηκες και εγώ σε πολλά σημεία, γιατί η Αποκριά μας ενώνει όλους. Και εσύ Τάσα τα οικονομικά και τα μάτια σου. Θέλουμε να έχουμε ένα ζωντανό σύλλογο, οικονομικά ανεξάρτητο, για να κάνετε και πολλές εκδηλώσεις. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Έχουμε πολλά ακόμη να πούμε για την Κόζενη. Τι να πρωτοπούμε τόσα που έχει αυτός ο σύλλογος, τόσες δραστηριότητες, πρέπει να μιλάμε για μέρες. Την αλήθεια λέμε, κύριε Πρόεδρε. Συνέχεια της εκπομπής, είμαστε στο κόκκινο, σε αποκριάτικο mood βέβαια, μακριά από τα θέματα της καθημερινότητας. Άλλωστε τώρα αυτές τις ημέρες η καθημερινότητα έχει ένα γεγονός και μεγάλο για την περιοχή. Έχει την Αποκριά στην Κοζάνη, που είναι επίκεντρο των εκδηλώσεων σε επίπεδο Δυτικής Μακεδονίας. Παντού γίνονται εκδηλώσεις, εδώ ωστόσο ξεχωρίζουν, γιατί έχει ένα έθιμο που χάνεται στους αιώνες, αυτό του Φανού και όχι μόνο. Είναι εδώ κοντά μας ο Σύλλογος, ο Λογραφικός Σύλλογος Κόζενη και ο Φανός. Σας δώσαμε το στίγμα στο πρώτο μέρος, πώς ξεκίνησε ο Φανός, τι έκανε, δραστηριότητες, όλα τα πάντα. Και τώρα να περάσουμε, κύριε Πρόεδρε, με την άδειά σας. Παρακαλώ. Δώσουμε το λόγο στον Βασίλη, να μας πει ο Βασίλης για το χορευτικό, το παιδικό, γιατί εκεί θα εστιάσουμε. Άλλωστε το μέλλον, Βασίλη, είναι τα παιδιά. Ναι, σίγουρα. Πόσο δυναμικό είναι το χορευτικό σε τους χορούς που μαθαίνουν τα παιδιά. Εμείς, σαν Σύλλογος Κόζενη, διατηρούμε 2 χορευτικά τμήματα παιδικά. Ένα προσχολικής ηλικίας που είναι από ηλικίες 4 έως 8 χρονών. Και ένα από παιδικό προεφηβικό που είναι από 9 χρονών μέχρι 13 χρονών που έχουμε. Χορούς μαθαίνουμε, προσπαθούμε στα παιδιά. Τη Χανάμ και χοροδάσκαλο στο δεύτερο τμήμα στο προεφηβικό. Προσπαθώ να τα δείξω από όλες τις περιοχές. Καλό είναι να μάθουν από όλες τις περιοχές, να μην εστιάζουμε μόνο στη δικιά μας περιοχή. Μπορείτε να πάτε και σε άλλες περιοχές, Βέβαια, να δώσετε παραστάσεις, πηγαίνουμε παραστάσεις. Να υπάρχει και ανταλλαγή ηθών εθήμων. Αυτά, σαν εκδηλώσεις και τέτοιες που έχουμε, εμείς κάνουμε τη μεγαλύτερη εκδήλωση, θα μπορούσα να πω, που γίνεται στην πόλη μας, όσον αφορά τα παιδικά και εφηβικά τμήματα.
Φέτος έχουμε το 15ο παιδικό εφηβικό αντάμωμα χορευτικών συγκροτημάτων. Καλούμε χορευτικά από όλη την Ελλάδα. Έρχονται χορευτικά από όλη την Ελλάδα, από όλες τις περιοχές. Χορεύουν κατά ενότητες, Ήπειρο, Θράκη, Μακεδονία, Μικρά Ασία, Πόντος και προσχολική ηλικία. Συγκεντρώνονται πάνω από 90 με 100 χορευτικά τμήματα. Πολλοί κόσμος. Είναι πολύ μεγάλος όγκος. Ναι, άμα φανταστείτε ότι ένα παιδικό χορευτικό. Να η ανάπτυξη. Ένα παιδικό χορευτικό, αν έχει 18 με 20 άτομα δύναμη, μιλάμε για 2.000 σχεδόν παιδιά. Μαζί με τους γονείς και με το. Μιλάμε ότι εκείνη την ημέρα στις 26 Μαΐου είναι. Θα πούμε πάρα πολλά για το φεστιβάλ σε άλλη εκπομπή. Έχουμε αποκριά μπροστά μας. Πώς θα συμμετέχει το χορευτικό σας στις φετινές αποκριάτικες εκδηλώσεις? Έχουμε καταρχήν προχτές στο χορό μας που κάναμε το Σαββάτο, στην πικρή αποκριά, χόρεψαν και το πρώτο τμήμα που η χοροδιδάσκαλος είναι η Ελένη Κυριάκου, να το πούμε, η αντιπρόεδρός μας. Τώρα έχουμε την Παρασκευή που ανάβει ο φανός μας, γίνεται το άναμα του παιδικού φανού στις 4 η ώρα. Τα παιδιά συμμετέχουν μετά και στο άναμα στην πλατεία που βγαίνει ο φανός το βράδυ. Και την Κυριακή του μεσημέρι στην παρέλαση θα συμμετέχουν, ντυμένα όλα. Προσπαθούμε τα παιδιά να τα βάλουμε να είναι ενεργά. Και αυτό πρέπει να γίνει. Αυτό είναι το χώρο. Και άλλωστε το χώρος είναι επικοινωνία, είναι γλέντι, είναι κέφι, είναι γυμναστική, τα πάντα είναι. Τώρα όμως θα περάσω στη Λίτσα. Τι φορά σήμερα, Λίτσα? Την κοζανίτικη στόφα, τη φορεσιά της Κοζάνης, που αποτελείται από το φόρεμα, όπως βλέπετε, τη στόφα την κοζανίτικη, είναι η ποδιά, είναι το γυλαίκο, το φέση και τα φλουριά. Τα φλουριά είναι αληθινά να φανταστώ. Ναι. Σε πουλάμε δηλαδή. Κύριε Πρόεδρε. Η πρίκα της Λίτσας, 5 όλα. 5 λίρες, 5, 25, 2.500. Δηλαδή πόσες είναι να μετρήσουμε. Κάνουμε τους πολλαπλασιασμούς να δούμε πόσο. Θα περάσουμε πολύ καλά για ένα εξάμηνο όλοι. Και ο Σύλλογος και εμείς και όλοι αν πουλήσουμε τα φλουριά. Ωραία. Και είναι και το γυλαίκο. Το γυλαίκο επανήλθε στη μόδα και στην καθημερινότητά μας. Φυσικά είναι το γυλαίκο. Ναι, το γυλαίκο είναι πολύ στη μόδα και θέλω κανένα 2 γυλαίκα να μου δώσετε. Αυτό είναι πολύ ωραίο για τις εκπομπές μας που κάμισο. Δεν είναι πολύ ωραία. Κύριε Πρόεδρε, πραγματικά δεν είναι πολύ ωραία. Και αυτό είναι το πουκάμισο από μέσα ή είναι ναι, πουκάμισο η από δαντελίτσα? Μέσα. Αυτό το συγκεκριμένο τώρα έχει δανδέλα. Άλλες φορεσιές έχουν πουκάμισο από μέσα. Πολύ ωραία και έχετε όλες την ίδια εμφάνιση και παρουσία με την κοζανίτικη στόφα. Ποιος χώρος αρέσει? Τώρα να χορέψουμε στο ρυθμό του 11. Ωραία. Νομίζω ότι είναι το πιο ωραίο και το πιο ζωντανό. Φυσικά το πιο επίκαιρο για τη δικιά μας πατριά. Αυτό είναι. Τα άλλα τα χορεύουμε κάποια άλλη στιγμή. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, πείτε μου λίγο πώς θα είναι οι επόμενες ημέρες όλο το πρόγραμμα, αυτό που λέμε το story, για να κάνουμε και το δικό μας story. Φανώς, άρματα, παρέλαση, ποιοι θα συμμετέχουν κτλ. Αυτό που σας είπε ο Βασίλης, ο οποίος εκτός από δάσκαλος του παιδικού χορευτικού είναι και ο γενικός γραμματέας του συλλόγου μας, ο Βασίλης Τράγιας. Κρατήσατε σημειώσεις τώρα. Παιδί της γραμματεία. Είχαμε καλή γραμματεία. Παιδί της γειτονιάς και αυτός. Λοιπόν, εμείς αύριο Παρασκευή ανάβει ο φανός μας. Νωρίς 4 η ώρα έχουμε τον παιδικό φανό, στη συνεργασία με το φροντιστήριο ξένων γλωσσών Άιζον. Είπαμε μπορούμε να λέμε τους χορηγούς μας. Έτσι, σε συνεργασία. Άλλωστε δεν είναι πολύ χορηγοί, λίγοι είναι και ναι, ακριβώς, και τους ευχαριστούμε πολύ που είναι δίπλα μας. Θα ανάψουμε τον παιδικό σταθμό. Λόγω δεν μπορώ να αποβάλω την ιδιότητα των διδυμάρχων στους παιδικούς σταθμούς. Δεν αφήσατε παιδικό σταθμό στο σχολείο. Θα ανάψουμε τον παιδικό φανό. Πόσες συνδέσεις κάναμε με παιδικούς σταθμούς? Θα ανάψουμε τον παιδικό φανό τις 4 η ώρα, με κεράσματα για τα παιδάκια, με κλόν και διάφορα άλλα happenings. Face painting και διάφορα. Το βράδυ... Να πούμε τι είναι το face painting. Μπράβο, να το πούμε στα ελληνικά. Είναι μουτζούρωμα. Μουτζούρωμα του προσώπου. Αυτό που βαφόμαστε έτσι με έναν διαφορετικό τρόπο. Face paint είναι. Αποκριάτικο. Μετά το βράδυ θα βγούμε στην κεντρική πλατεία να παρουσιάσουμε το φανό, 7.30 ώρα. Όλοι μαζί πατινάδα από το φανό μας θα πάμε στην πλατεία. Έχετε συγκεκριμένο αριθμό μελών που θα συμμετέχουν σε όλο αυτό ή συμμετέχουν άπαντες? Άπαντες. Ένστολοι και μη.
Θα πάμε και τα παιδιά και οι μεγάλοι, είτε χορευτές είτε αυτοί που συμμετέχουν στο φανό, και ήθιστε κάθε Παρασκευή να έρχονται του φανού, να έρχονται και φίλοι μας από τη Βέρεια. 2 λεωφορεία είναι φίλοι μας χοροδιδάσκαλοι με τους μαθητές τους. Όλοι μαζί θα πάμε στην πλατεία, θα παρουσιάσουμε το φανό μας και μετά θα γυρίσουμε για ένα τρικούβερτο γλέντι και καλούμε όλο τον κόσμο της Κοζάνης να έρθει. Αύριο Παρασκευή, μαζί μας αύριο Παρασκευή. Η Κόζγενη σας καλεί στο χώρο, τα μικρά παιδάκια 4 η ώρα στο χώρο του φανού για τον παιδικό φανό. Να πάρουν και τα δωράκια τους, να χορέψουν, να χαρούν με πολλά happenings. 8-8.30 είμαστε. Το βράδυ 8-8.30 είμαστε. 8-8.30 είμαστε. Στην κεντρική πλατεία θα παρουσιάσουμε το φανό μας και μετά όλοι μαζί θα καταλήξουμε στην οδό Πίνδου στο φανό μας με τη χάλκινη πανδεσία, με τα παιδιά με φερέλπιδες, μουσικούς, αξιόλογους, να γλεντήσουμε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Δεν έχετε πρόβλημα με τη γειτονιά, συμμετέχει και η γειτονιά. Είναι τόσο ωραία. Πραγματικά εκεί στη γειτονιά είναι υπέροχα. Τι φορά σήμερα, Πρόεδρε, δεν μας είπε την επιστολή σου. Αυτό εδώ δεν είναι το παραδοσιακό, είναι του χορευτικού, επειδή δεν πρόλαβε η σύζυγος να πλύνει τη στολή. Πολύ ωραίο είναι. Του χορευτικού πολύ ωραίο. Πουκάμισο. Έχει και την μπορντούρα εδώ με τα λουλουδάκια, τα κοζανίτικα. Ενώ το κοζανίτικο είναι μαύρο το πουκάμισο, αλλά για τεχνικούς λόγους. Θα μας τα πει μετά ο Βασίλης. Αποκριές έχουμε, δεν έχουμε παραχάραξη της φορεσιάς. Αποκριές έχουμε, ό,τι θέλουμε κάνουμε. Ναι, και δεν ρώτησα και την Τάσα πριν τη φοράει σήμερα. Θα μου πει η Τάσα την επόμενη φορά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Λοιπόν, το γυλαίκο και ντυτό είναι. Το γυλαίκο εδώ η μπορντούρα είναι. Η μπορντούρα. Τσόχα Ναι, είναι αυτό το παραδοσιακό το κοζανίτικο. Το ζωνάρι το κόκκινο. Το ζωνάρι το κόκκινο και η τσίπρα, πώς λένε, το παντελόνι. Που είναι λίγο. Το παπούδικο. Το παπούδικο, ναι, τώρα δεν το βλέπουμε. Το παπούδικο είναι. Αυτό και τραγιάσκα. Την έχουμε δίπλα. Τώρα η τραγιάσκα είναι για το βράδυ. Και η γκλίτσα, ακριβώς. Είμαι πιο όμορφος χωρίς τραγιάσκα. Έχεις δίκιο, Πρόεδρε. Πόσοι θα είστε ντυμένοι? Ευελπιστούμε να είμαστε αρκετοί. Τώρα εντάξει, είναι και αγορά. Έχετε στολές δηλαδή, έχετε στολές. Θα βρούμε, δανειζόμαστε κιόλας αν χρειαστεί. Απλά είναι και ανοιχτή η αγορά, αλλά νομίζω θα είμαστε όπως κάθε χρόνο. Όλες οι κοζανιώτικες οικογένειες έχουν όπως ένα κάθε παντελόνι, χρόνο, ένα γυλαίκο. ναι. Όπως κάθε χρόνο θα είμαστε μεγάλο μπουλούκι. Ωραία. Θα το κάψουμε Ακριβώς, αύριο. Θα το κάψουμε αύριο. Περιττό να σας πω ότι σας περιμένουμε. Θα το κάψουμε αύριο. Τώρα στο φανό δεν λείπουμε και την Κυριακή και η γειτονιά και εκεί. Ακριβώς. Τώρα εσύ, Βασίλη, τι φοράς σήμερα? Που καμισάκι δεν είναι του... Είναι πουκάμισο μαύρο. Το απλό το πουκάμισο, το γυλαίκο, το παντελόνι, ζωνάρι. Ναι, κάνουμε λίγο τα μικρόφωνα, δεν πειράζει, Βίκη, συγγνώμη. Αποκριές έχουμε, Βίκη Γεροντίδου, τα κάναμε εδώ τα μικρόφωνα, έχουμε εδώ ρεμπαντίνες. Ναι, Βίκη Γεροντίδου, πάρα πολύ. Πάρα πολύ τη Βίκη. Λοιπόν, τώρα, την ημέρα της παρέλασης... Πριν πάμε στην παρέλαση έχουμε κάτσει, μην βιάσει, έχουμε το φανό, έχουμε το χορευτικό, είμαστε και χορευτικό. Φανό, ναι. Εντάξει, γιατί όλοι οι φανοί, όπως όλοι οι φανοί της Κοζάνης άρχισαν και αυτοί να έχουν χορευτικά, έτσι και εμείς. Λοιπόν, το Σάββατο χορεύει το χορευτικό μας. Παρασκευή ο φανός, Σάββατο το χορευτικό, το τονίζουμε. Σάββατο το χορευτικό μας. Χορεύουν το βράδυ 7.30 με 8. 7 με 7.30 εμείς. Όλο λάθος κάνεις στην ώρα. Όλο λάθος. Αλλά το μισάωρο δεν κρατάει συνήθως, γιατί και αργότερα ξεκινάει και πιο αργά μετά τελειώνει. 7 με 7.30 και 7.30 με 8 χορεύουν τα 5 χορευτικά της πόλης. Εμείς οι Μακεδνοί και οι φίλοι της παράδοσης, 7 με 7.30, χορεύουμε χορούς της ευρύτερης περιοχής Κοζάνης και Βόιο. Μια το μεγάλη... 11 θα το χορέψετε και τα περιστέρια. Με το 11 θα κλείσουμε. Τα περιστέρια. Νομίζω πως ναι, πρέπει να είναι. Και να μην είναι θα το βάλουμε. Εντάξει, τα περιστέρια δεν είναι τίποτα άλλο. Καθόμαστε όλοι κάτω και σηκωνόμαστε. Λοιπόν, χορεύουμε 5-6 χορούς για να παρουσιάσουμε τη δουλειά που κάνουμε όλη τη χρονιά. Θα είμαστε νομίζω μεγάλη ομάδα. Ναι, και πολύ ωραία και οργανωμένα όλα. Και φέτος και θα είναι όλα έτσι και πιο διαφορετικά, γιατί μας πήγαν πίσω κάποια πράγματα λόγω του κορονοϊού.
Τελειώνουμε με το φανό και με τα χορευτικά. Όχι. Το δεύτερο τμήμα το έχουμε εστιάσει στο χορευτικό. Είναι από τους δύο πρωτοχορευτές μας εδώ τα παιδιά, και η Λίτσα και ο Βασίλης. Έτοιμοι είστε για το χορό? Είναι έτοιμοι. Έτοιμοι, ναι. Πάντα. Λοιπόν, Κυριακή τώρα πάμε, έτσι. Ναι, Κυριακή, όπως όλοι στην Κοζάνη, όλοι οι φανεί, θα κάνουν την παρέλαση, αποκριάτικη παρέλαση. Ναι, να ξεκινήσετε από το μεσημέρι που συγχωρνιούνται. Πότε συγχωρνιούνται? Συγχωρνιούνται μετά, φτιάχνει σαν μας, φτιάχνει ο Σάκης. Τη Χάσκα, Χάσκα μετά. Ναι, θέλω να μου τα πείτε όλα. Ναι, όλα. Σάκη, καλά τα λέω, έτσι δεν είναι, μας φτιάχνει τη Χάσκα. Και πώς γίνεται η Χάσκα, όλα. Ναι. Λοιπόν, μαζευόμαστε, συμμετέχουμε κι εμείς στην αποκριάτικη παρέλαση με δύο πεζοπόρα τμήματα, το παραδοσιακό και το μοντέρνο με το άρμα. Θα μας αποκαλύψετε? Θα το αποκαλύψουμε, επειδή πάλι είμαι λίγο αδιάβαστος, την κεντρική ιδέα θα σας πω. Η κεντρική ιδέα, έχουμε αναφορά στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, όπως είναι επίκαιρο τώρα. Πώς λέμε, απέσει τώρα. ΑΠΕ, έχει σχέση με πάνελ φωτοβολταϊκά και με ανεμογεννήτρες, και ο κόσμος θα είναι ντυμένος φουρφούρια. Do you know φουρφούρια? Yes, φουρφούρι. Και στο μυαλό φουρφούρι λέγαμε ποιον, αυτό να το φουρφουρίσιο. Λοιπόν, και το παραδοσιακό τμήμα όπως όλοι. Και θα έχουμε και τα παιδάκια μας, είτε ντυμένα φουρφούρια, είτε παραδοσιακά, είτε καρναβάλια. Πολύ μου αρέσει τα φουρφούρια και η απέση τώρα. Ναι, είχα γράψει κάτι πέρυσι, απέση τώρα, για έναν, ας πούμε, που του αρέσουν οι αποκρίες και είχε εξαφανιστεί και έγραψα απέση τώρα. Πού πήγε, απέση τώρα, και λένε τι, ανανεώσιμες, όχι. Απέ. Κοζανίτικο. Επίσης, βλέπουμε ότι πάντα συμμετέχει, μπαίνει όποιον βρούμε, τον βάζουμε μέσα. Ναι. Δεν τηρούμε κανόνες και τέτοια αποκραία σχήμα είμαστε. Ξεκινάμε με ένα μπουλούκι, ξέρω εγώ, 100 άτομα και καταλήγουμε στο Αλιάκωμα 200. Και τις βάζουμε και σταματάμε. Βλέπουμε λεωφορεία εξ Αθηνών, ξέρω, οπουδήποτε επισκέπτες, τους βάζουμε και αυτούς μέσα τα περιστέρια και γίνεται ένα ωραίο. Δηλαδή, νομίζω. Αυτοί που συμμετέχουν στην παρέλαση, αυτοί περνάνε καλά και όχι οι θεατές. Νομίζω πως ναι. Και την αποκριά στην Κοζάνη δεν τη βλέπεις, τη ζεις. Άμα δεν είσαι μέσα για να ζεις αυτό, εντάξει, ωραίο είναι και να βλέπεις, αλλά αν το ζήσεις είναι διαφορετικό. Έτσι ακριβώς. Τώρα μονολογώ, δεν ξέρω τα παιδιά αν έχουν κάτι να συμπληρώσουν. Εδώ είμαστε. Να πούμε. Ρωτήστε μας τι θέλετε. Να πούμε, θα πούμε, έχουμε ακόμα. Και μετά φτάνουμε. Μετά, αφού τελειώσουμε, μας περιμένει ο Σάκης, η Λένα, έρχεται η Λένα, η γυναίκα του αντιπρόεδρός μας, η κυρία Κυριάκου, η οποία σήμερα δεν μπόρεσε να έρθει για τεχνικούς λόγους. Και φίλη σου. Από τα παιδικά μας χρόνια. Ναι, είναι φιλόλογος και στο σχολείο. Εκεί που τελειώσαμε, εκεί είναι. Μετέδωσαν διάφορους ιούς και είναι άρρωστη σήμερα και την ευχόμαστε περαστικά. Λοιπόν, έρχεται η Λένα, φέρνει τη Χάσκα και μας κάνει το Χάσκα, το έθιμο. Συμμετέχετε όλοι τους συλλόγους στο Χάσκα? Ναι, όσοι γυρνάμε, όσοι είμαστε και σχεδόν όλοι. Και μας κάνει ο Σάκης του Χάσκα. Τι δώρο θα έχει όποιον πιάσει το αυγό? Δεν έχουμε. Να βάλετε φέτος ένα δώρο. Πρόεδρε, ένα δώρο θα βάλετε φέτος. Μέχρι τώρα είχαμε την αγάπη μας. Τώρα εντάξει, θα το για να έχει ενδιαφέρον. Μας κάνει ο Σάκης του Χάσκα και αυτό. Κύριε Σάκη, δεν τα λέω καλά. Δεν πρέπει να έχει ένα δώρο για να υπάρχει ένα ενδιαφέρον. Καλή ιδέα. Το δώρο θα είναι αυτός που θα πιάσει θα φάει και ένα αυγό μελάτο μετά. Έχουμε πάρα πολύ ωραία παρέα εδώ στο στούντιο, να το πούμε. Και συμμετέχουν και στο τραγούδι και σε όλα. Αλλά ξέρετε πώς είναι ένα στούντιο, γι' αυτό και. Για λόγους οικονομίας. Για λόγους οικονομίας στην εικόνα και μόνο. Ωραία, πάμε τώρα, πού πάμε και τώρα, μετά τελειώσαμε. 8 η ώρα, όπως ανάβουν όλοι οι φανεί. Το δαδί, Σάκη συμπάτε γόρια μου στο χώρο, ξεκινάμε και αρχίζει το γλέντι. Πέρυσι πάντως θυμάμαι ήταν πάρα πολύ ωραία. Ναι, και έλεγα, πρόεδρε, θα μας μιλήσεις, ξέρω εγώ, ήταν μάλλον πολύ έτσι, ζωντανό όλο αυτό, κέφι και τα λοιπά. Και ακόμα δεν μιλήσαμε, θα μιλήσουμε φέτος στο φανό. Ναι. Πώς το βλέπετε εσείς με το φανό, πώς συμμετέχετε, έτσι γλεντάτε, σας αρέσει, Βασίλη? Είναι ωραίο πράγμα, να συμμετέχεις σε τέτοια πράγματα. Και είστε και στη νέα γενιά εσείς, οπότε συμμετέχει η νέα γενιά, ρωτάει, θέλει να μαθαίνει, να χορεύει, Συμμετέχουν, ναι. Και προσπαθούμε και εμείς και στα παιδιά μας να τα έχουμε εκεί να συμμετέχουν. Καλό είναι να μην φεύγουμε από τις παραδόσεις και από αυτά. Όσο μπορούμε να κρατήσουμε
τον κόσμο εκεί, ιδίως στην νεολαία, καλό είναι να την κρατήσουμε για να παραμείνει αυτό το έθιμο όσο χρόνια είναι και άλλα τόσα, να πάει και να υπάρχει και μια συνέχεια. Εσείς το βλέπετε, αυτό το εντοπίζετε στα χορευτικά, υπάρχει μέλλον? Στα χορευτικά δηλαδή, συνήθως τα χορευτικά κάνουν μια κοιλιά τα παιδιά όταν πάνε στο Λύκειο. Επειδή εκεί βλέπεις ότι χάνεται λίγο το τέτοιο. Από μικρά παιδιά, τα νήπια κιόλας, και εμείς έχουμε και από νήπια, πολύ μικρά παιδάκια. Τους αρέσει, έρχονται. Εκεί λίγο στο Λύκειο χάνεται λίγο το πράγμα, εκεί θέλει κάπως. Αλλά εντάξει, και δεν είναι και εφικτό να γίνει τώρα, όταν ένα παιδί περάσει και σπουδάσει, πάει κάπου αλλού. Μόνο άμα το αγαπάει πάρα πολύ, μπορεί να βρει εκεί στην πόλη που θα σπουδάσει να πάει να γραφτεί σε ένα χορευτικό. Και τώρα είναι και δύσκολα τα πράγματα με τις μετακινήσεις λόγω της τιμής της βενζίνης, όχι για άλλο λόγο. Μίκριναν οι αποστάσεις με καλούς δρόμους και αυτά, αλλά κρύβινε η βενζίνη, οπότε πάντα υπάρχει μια σχετική δυσκολία. Όμως εμείς δεν βλέπουμε δυσκολίες, εμείς βλέπουμε ωραία πράγματα. Και καθαρά Δευτέρα, είπατε, Πρόεδρε, δεν έχει κάτι. Ο σύλλογος. Όχι. Δεν θα μαζευτείτε και στο φανό? Μαζευόμαστε. Κάνουμε έτσι ένα μικρό μεταξύ μας. Παλιότερα κάναμε στον Άγιο Λευτέρη, στον Άγιο Χαράλαμπο, κάναμε κούλμα. Ξεκουράζεστε τώρα. Είπατε σε όλους. Υπάρχει ιδιαίτερη, γιατί εμείς το στείνουμε το φανό. Ρίχνουμε πολλή ενέργεια. Είμαστε και δεν πιο υπάρχει κουράγιο. Δεν υπάρχει κουράγιο. Και με εμάς η ιδιαιτερότητα είναι ότι όταν τελειώνει μια εκδήλωση, την άλλη μέρα του πρέπει να ξεκινήσει η επόμενη. Γιατί μετά το φανό, την Κυριακή, θα να ξεστήσουμε, μετά έχει ξεκινήσει ήδη το παιδικό αντάμωμα να δουλεύει από κάτω. Αλλά για να στηθεί όλο αυτό το πράγμα έχει πετύχει πολύ. Βέβαια, παιδικό αντάμωμα. Πολύ τρέξιμο. Να βάλεις από ξενοδοχεία, διαμονή, μετακίνηση, συντονισμός. Θα κάνουμε μια εκπομπή ολόκληρη για να δούμε ποιοι θα συμμετέχουν. Όλα, δελτία ειδήσεων θα τα βγάλουμε έχει όλα. Έχει ξεφύγει από τα όρια της πόλης, είναι πανελλήνιο. Ήδη έχουν 70 συμμετοχές, θα φτάσουν συλλόγων, έτσι. Και απ' την άλλη όμως βλέπουμε τις αδυναμίες που έχουμε σαν πόλη. Δεν μπορούμε να φιλοξενήσουμε μεγάλα γεγονότα. Και διαχρονικές αδυναμίες έχουμε. Μεγάλα γεγονότα. Εντάξει, όμως έχουν μικρύνει οι αποστάσεις, μπορούν να μείνουν και στην Πτολεμαΐδα και στα Γραβενά και στην Καστοριά. Υπάρχουν υποδομές και αρκεί να υπάρχει διάθεση και όλα λύνονται. Έχουν διάθεση, επειδή έχει καταξιωθεί πλέον στο Πανελλήνιο αυτό που κάνουμε. Και καμάρι μας και καμάρι για την πόλη της Κοζάνης και έχει ξεφύγει και θέλουμε να ξεφύγει από τα πλαίσια του συλλόγου μας, να γίνει γεγονός της πόλης. Έχουμε συμμετοχή φέτος από την Πάτρα, έχουν κλείσει. Από Πελοπόννησο μας πήραν, αλλά δεν υπάρχει υποδομές για να έρθει κόσμο. Τέλος πάντων, θα πούμε άλλη φορά. Αυτό θέλω να μείνουμε στα ωραία. Εδώ μας πει η Λίτσα, επειδή είναι ένα νέο μέλος, από τα νέα μέλη του συλλόγου. Δεν είμαι ερωτική μετανάστρια. Όχι. Από εδώ είναι. Να τα λέμε όλα. Όχι. Εγώ έτσι ξεκίνησα να είμαι στην Κόζιανη. Πέρυσι ήμασταν εθελοντές με τους μικρούς, με το αντάμωμα. Και είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα ο εθελοντισμός. Οπότε όσοι θέλουν και μπορούν να έρθουν να γίνουν εθελοντές σε κάτι τέτοιο, γιατί βοηθάμε έτσι και την πόλη μας. Και όχι μόνο το Σύλλογο Κόζιανη που το διοργανώνει αυτό. Έτσι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα. Και αισθάνθηκα ότι ήμασταν μια παρέα όλοι μαζί και έτσι ενσωματώθηκα σε αυτό το σύλλογο. Και εγώ φέτος θα βοηθήσω εθελοντικά όσο μπορώ. Είναι στο πολύ φεστιβάλ. βασικό. Είναι πολύ βασικό. Όσα άτομα και να υπάρχουν σε αυτή την εκδήλωση είναι πάντα πολύ λίγα. Σε όλες τις όσα άτομα, όσοι εθελοντές και να βρεθούν. Ακόμη και στο φανό, δηλαδή χρειάζονται και οι εθελοντές και όλοι συμμετέχουμε εθελοντικά σε όλα αυτά. Να πάρω βεβαίως, τη θέση σου, κυρία Μαρκοβούλου, και να κάνω ερώτηση στη Λίτσα. Βεβαίως, έχετε το λόγο. Τι βρήκε στο σύλλογό μας, τι είναι αυτό που της έχει αρέσει ή δεν της έχει αρέσει στο σύλλογό μας? Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο σύλλογος σε αγκαλιάζει, δεν αισθάνεσαι παρήσακτος. Έχει μια φιλική διάθεση. Και από τη στιγμή που αισθάνεσαι σαν να είσαι στο σπίτι σου, δεν χρειάζεται κάτι άλλο, ενσωματώνεσαι γρήγορα. Και γίνεσαι ένα με όλα τα μέλη του συλλόγου. Αυτό είναι αλήθεια, πραγματικά. Είναι αλήθεια αυτή η ζεστασιά, δηλαδή αυτό που λείπει σήμερα. Αυτό που λείπει σήμερα. Αυτό θέλουμε, είναι όμως πολύ όλοι ωραίο πράγμα. Είμαστε απ' όλα.
Είναι όμως πολύ ωραίο πράγμα να βλέπουμε και τα νέα τα παιδιά να έρχονται και στο σύλλογο και να είναι μέσα στην παράδοση, γιατί όπως είπε ο Βασίλης, μέχρι κάποια ηλικία τα παιδιά είναι και μαθαίνουν και παραδοσιακούς χορούς και αυτά, μετά φεύγουν, αλλά επανέρχονται. Και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό, η νέα γενιά να επανέρχεται στην παράδοση. Και να ασχολείται με την παράδοση και όχι με άλλα πράγματα που μας δυσαρεστούν και μας στεναχωρούν όλους. Κύριε Πρόεδρε, βάλτε τίτλους τέλους της εκπομπής, γιατί η αποκρία τώρα ξεκινάει. Τι τελειώσαμε κιόλας. Είδατε πως πέρασε μια ώρα, τι ωραία. Και είχαμε κι άγχος στην αρχή τι θα πούμε. Ναι, και τι θα πούμε, δηλαδή θα μπορούσαμε να λέμε πολλά ακόμα. Δεν έχουμε πει ότι είστε πολύ όμορφοι σήμερα. Όχι μόνο σήμερα, πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λόγω αποκριάς. Όχι, εντύθηκα στα χρώματα τα δικά σας. Μάλιστα. Έβαλα δηλαδή το μαύρο, το κόκκινο για να είμαι κοντά σε εσάς. Είμαστε και στο κόκκινο την εκπομπή. Και στο κόκκινο την εκπομπή. Και είπαμε τι φοράω σήμερα, δεν θα σας πω για τα χρυσαφικά, είναι αυτό το... Ναι, γιατί άμα κάνουμε συνειρμούς, νομίζω είσαι πιο ακριβή από τη Λίτσα. Είσαι πιο ακριβή από τη Λίτσα. Φοράω τα φλουριά εγώ, εσείς είστε περισσότερο. Πρόεδρε, τι λέτε, τα πουλάμε όλα να περάσουμε καλά το επόμενο διάστημα. Τα φλουριά. Ούτως ή άλλως θα περάσουμε καλά, δεν χρειάζεται. 5, 5, 25, 2,5, 18 είναι Λίτσα, τα μέτρησα. Είναι τόσο. Λοιπόν, και ο Σάκης πριν, φορούσε κάτι ματζαφλάρια, είχε εδώ κάτι, ένα ρολόι ακριβό, από αυτά τα, με το καπάκι, με την αλυσίδα, αυτό που κάνει 5.000, 7.000. Κρύψε λόγια, γιατί έχουμε και... Καλά, μην το βάλεις Σάκη, μην το βάλεις έξω στο φανό αυτό, γιατί οι συλλέκτες τα ψάχνουν. Ο Σάκης τα έχει παραγγείλει, ειδική παραγγελία, έχει φέρει και ήρθε. Πάνω από 10.000 και δεν τα φόρεσε όλα τώρα, ήρθε με τα μισά. Ωραία, κάτι χρυσά είχε εδώ, κάτι. Στην παρέλαση της Κυριακής θα τον δείτε διαφορετικό. Θα τον δείτε, και άμα δείτε και τη σύζυγο τη Λένα κάτι του κάδες, κάτι τέτοια, είναι να τους κλέψεις. Εντάξει, εμείς είμαστε ένας πολύ πλούσιος σύζυγος, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, κλείσιμο. Κάλεσμα. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία σας. Αγαπάμε εδώ όλους εσάς. Όλους εδώ στο Flash. Χαρά μας. Καλές απόκριες, Κοζάνη, Κοζανάρα. Όλοι να έρθετε στο φανό μας, οδό Σπίνδου. Και όλοι να έρθετε στην Κοζάνη. Είμαστε περήφανοι και είμαστε φιλόξενοι για να σας ανταποδώσουμε, να σας δώσουμε τη φιλοξενία και την Παρασκευή και όλες αυτές τις μέρες και κυρίως την Κυριακή στις Μεγάλες Απόκριες. Θα κλείσουμε με τραγούδι και όλοι όρθιοι, θα έρθει και η υπόλοιπη παρέα, σιγά σιγά. Βίκη να έρθουν σιγά σιγά. Είμαστε live τώρα. Ναι. Να έρθει και Βίκη, αλλά και εσύ. Ελάτε σιγά σιγά τώρα όλοι, θα κλείσουμε, θα σηκωθούμε όρθιοι, θα πούμε ένα τραγούδι και οι θέατες. Ναι, και θα καληνυχτήσουμε. Περδίκα, περδικούλα μου, κουκό μωρέ, κουκόνα μου γραμμένη. Περδίκα, περδικούλα μου, κουκό μωρέ, κουκόνα μου γραμμένη. Σ' όλο τον κουκόνα μου, σ' όλον τον κόσμο η μοίρη. Σ' όλον τον κουκόνα μου, σ' όλον τον κόσμο ηρεμεί. Είμαστε λίγο αδιάβαστοι. Σ' όλον τον κόσμο η μοίρη, σήμε μωρέ, σήμε να στέκεις άγρια. Σ' όλον τον κόσμο η μοίρη, σήμε μωρέ, σήμε να στέκεις άγρια. Ρίξει την κουκόνα μου, ρίξει την αγριοσύνη σου. Ρίξει την κουκόνα μου, ρίξει την αγριοσύνη σου. Ρίξει την αγριοσύνη σου. Κι μωρέ, κι έλα μη τιμένα. Δείξει την αγριοσύνη σου, κι
μωρέ και έλα με μύτη. Εγώ είμαι λίγο παράφωνη. Να Πάμε. σε κρατώ κουκόνα μου, να σε κρατώ στα γόνατα. Να σε κρατώ κουκόνα μου, να σε κρατώ ως τα γόνατα. Να σε κρατώ στα γόνατα. Να σε μωρέ, να σε κοιτώ στα μάτια. Να σε κρατώ στα γόνατα. Να σε μωρέ, να σε κοιτώ στα μάτια. Τα μάτια τα κουκόνα μου, τα μάτια τα ματοφύλλα. Τα μάτια τα κουκόνα μου, τα μάτια τα ματοφύλλα. Τα μάτια τα ματοφύλλα. Κοίτα μωρέ, κοίτα καγγελοφρύδια. Τα μάτια τα ματοφύλλα και τα μωρέ και τα καγγελοφρύδια. Καλές απόκριες. Καλές Καλά. Καλέ- Περιμένουμε στο φανό μας. Καλές Καλές αποκρίες. απόκριες. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε μαζί μας. Καλό βράδυ σε όλους.